Λοιπόν, καλημέρα. Τώρα θα κάνουμε το tutorial για το Turkish Get Up. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να ξεκινήσουμε, αλλά ο πιο ο σωστός είναι να ξεκινάς από κάτω. Είσαι ήδη ξαπλωμένος στο χαλάκι, στο πάτωμα, στο πλάι, στην εμβριακή στάση. Παίρνουμε το kettlebell με το χέρι από τη μεριά που γυρνάμε και γυρνάμε στην ευθεία ανάσκελα. Κάνουμε strict press επάνω. Το άλλο χέρι πατάμε κάτω και στηριζόμαστε και σηκωνόμαστε. Κάνουμε, ας το πούμε, sit-up προς τη μία μεριά. Γυρνάμε το πόδι πίσω, με το άλλο χέρι στηριζόμαστε, σηκώνουμε τη λεκάνη, περνάμε το πόδι πίσω και σηκωνόμαστε. Με τον ίδιο τρόπο γονατίζουμε, κατεβάζουμε και το άλλο πόδι, κατεβάζουμε το χέρι, καθόμαστε πάνω στο γονατισμένο πόδι, βγάζουμε το πόδι, τεντώνουμε, πέφτουμε πίσω και κατεβάζουμε το kettlebell. Αυτό ήταν το Turkish Get Up. Το tutorial για το windmill. Το windmill είναι μια κλασική άσκηση της yoga που έχουμε πάρει από τη yoga, που είναι το τρίγωνο. Ουσιαστικά θα τη δείξω πρώτα χωρίς το βάρος. Ουσιαστικά γυρνάμε το πόδι, ας πούμε ότι θα την κάνουμε με το αριστερό χέρι. Γυρνάμε το δεξί πόδι να βλέπεις την ευθεία. Το άλλο πόδι είναι σε 90 μοίρες και πετάμε, βγαίνει λίγο λεκάνη προς τα έξω. Απλώνουμε το χέρι πάνω, κατεβάζουμε το άλλο χέρι και προσπαθούμε να κουμπίσουμε, αν μπορούμε, το πάτωμα. Αυτό είναι η άσκηση στη yoga. Στα kettlebell πάλι σηκώνουμε ψηλά είτε με snatch, είτε με jerk, είτε με press. Γυρνάμε 90 μοίρες στο πίσω πόδι, πετάμε λίγο τη λεκάνη, το πόδι, η άλλη μύτη, το δεξί πόδι μπροστά. Και γυρνάμε το κεφάλι, κοιτάζουμε το kettlebell και σιγά σιγά κατεβαίνουμε. Αν δεν μπορούμε να φτάσουμε μέχρι κάτω, ακουμπάμε εκεί που μπορούμε να φτάσουμε, αλλά σιγά σιγά προσπαθούμε να ακουμπήσουμε κάτω το πάτο. Και σηκωνόμαστε πάντα, εξακολουθούμε να κοιτάζουμε το kettlebell και το κατεβάζουμε κάτω. Θα το κάνω και από την άλλη μεριά. Τώρα θα το κάνουμε από το δεξί χέρι. Στρέφουμε το αριστερό πόδι, τη μύτη προς τα έξω, 90 μοίρες το δεξί πόδι, πετάμε λίγο τη λεκάνη, το σηκώνουμε και πέφτουμε προς τα κάτω, η κοιλιά είναι μέσα, αναπνέουμε σαν να θέλουμε αφαλώς να κουμπίσει στη σπονδυλική στήλη, αναπνέουμε όμως ελεύθερα και ακουμπάμε σιγά σιγά κάτω. Και όπως σηκωνόμαστε προς τα πάνω, σιώνουμε και τη λεκάνη, σιώνουμε και τα πόδια και κατεβάζουμε. Αυτό ήταν.